κορίτσια μου, τι κάνετε και πώς μου είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και πάλι. Και σήμερα κορίτσια θα σας δείξω στο σημερινό βίντεο, μετά από πολύ καιρό που έχω να ανεβάσω βίντεο Supermarket Haul, ήθελα να σας ανεβάσω και εγώ τι ψώνισα, γιατί μόλις τώρα γύρισα. Η ώρα κορίτσια είναι 7 παρά 5. Εν τω μεταξύ σήμερα πήγαμε για κάποια δουλειά που ήθελα να πάω στο ταχυδρομείο και ξεμπέρδεψα με αυτό και τελείωσα. Μετά πήγαμε στα pit shop για να πάρω τα μωρά μου τροφές. Πήραμε και τον Έμι, τον παπαγάλο, εντωμεταξύ ζώνη για να του φορέσουμε για να βγαίνει έξω, αλλά πραγματικά έδωσα 30 ευρώ τζάμπα κορίτσια, γιατί δεν το θέλει, στεναχωριέται. Παλέψαμε πάρα πολύ για να του το βάλουμε και τελικά δεν το θέλει. Δεν ξέρω τι λύση υπάρχει, μάλλον κάτι για να του βάλουμε κανένα γαντζάκι έτσι με αλυσίδα στο πόδι. Δεν ξέρω τι θα γίνει κορίτσια, πάντως ο δικός μας ο παπαγάλος δεν θέλει, γιατί επειδή του αρέσει πάρα πολύ με τον μπαμπά του να βγαίνει και δένεται πάρα πολύ με αυτόν, τέλος πάντων θέλουμε να τον παίρνουμε και έξω βόλτα, και βρήκαμε να του πάρουμε αυτό τη ζώνη τέλος πάντων που φοράνε για έξω, αλλά δεν το θέλει. Όμως έχω να σας δείξω και το καινούριο μέλος που πήραμε στην οικογένεια, γιατί πριν από καιρό ο Βασίλης, επειδή του αρέσουν τα καναρίνια πάρα πολύ, πήγαμε να πάρουμε, ενώ είχαμε ένα, πήγαμε να πάρουμε ένα ακόμη για να τα κάνει, για να ζευγαρώσουνε, αλλά τελικά μας βγήκε άντρας. Τι να κάνουμε, μείναμε με 2 καναρίνια αρσενικά. Και έτσι σήμερα πήραμε και μία θηλυκιά, πάρα πολύ όμορφη, τη διάλεξα εγώ. Θα σας τη δείξω σε λίγο και θα πάμε να σας δείξω και 1, 2, 4, 6, 8, 11 τσάντες κορίτσια από τα Lidl. Πήγα λίγο για να συμπληρώσω στο ψυγείο και μου μείνανε κάποια πράγματα έτσι για το Πάσχα, τα κρέατα να σας πω την αλήθεια, και κάποια σαλατικά που έξτρα θα αγοράσω, που θα χρειαστούν εννοείται. Οπότε τα πιο πολλά τα έχω πάρει. Και το μόνο που μου έμεινε εμένα για το Πάσχα είναι τα κρεατικά και αυτά που θα δω τι θα κάνουμε κορίτσια, για να δω και τον καιρό, αν βρέχει και είναι χαλασμένος ο καιρός τέλος πάντων, γιατί αυτές τις μέρες κάπου χάλασε, ενώ μας έκανε και καλές μέρες, αλλά τώρα μας το ρίξε στην βροχή. Θα δούμε πώς θα είναι ο καιρός, αν δεν ψήσουμε έξω, γιατί δεν θα έχουμε κάποιον καλεσμένο, θα είμαστε εμείς και εμείς. Θα κάνουμε στο φούρνο ή στο μπαλκόνι, θα φέρουμε την ψισταριά και θα κάνουμε. Θα δούμε όμως, γι' αυτό το άφησα έτσι και τα αφήνω πάντα για τελευταίο πράγμα τα κρεατικά. Και θα πάμε να σας δείξω το καινούριο μέλος της οικογένειας μας. Αυτή είναι η καινούργια μας κανάρα κορίτσια, κοιτάξτε πόσο όμορφη, κατακόκκινη. Αυτός είναι ο Λάκης, και την κανάρα μας δεν την έχουμε βγάλει κάποιο όνομα, αλλά επειδή ο άντρας μου είναι λάτρης με τα καναρίνια, τα βάλαμε μαζί για να ζευγαρώσουνε, γιατί τα αγαπάει η κορίτσια. Δεν μπορώ να γλιτώσω από τα πουλάκια, δείτε πόσο όμορφη είναι, πανέμορφη, και νομίζω ότι ταιριάζουν πάρα πολύ σαν ζευγάρι. Τι λέτε? Και πάμε να σας δείξω και εδώ, να δείτε πόσα ψώνια. Αν έχετε υπομονή θα τα δούμε όλα. Εδώ έχω και το stand της κάμερας. Δείτε κορίτσια, γίνεται ένας πανικός, όλα από τα Lidl. Και πάμε να σας τα δείξω αναλυτικά κορίτσια τι αγοράσαμε. Και αφού είδατε την κανάρα μου, πάμε να σας δείξω κορίτσια και τα ψώνια που έχω ψωνίσει εγώ. Θα σας τα δείχνω όπως βγάζω τη σακούλα, γιατί τώρα είναι μπερδεμένα και πραγματικά αυτές τις 11 τσάντες, αν κάτσω και τις ξεχωρίσω, θα μου φάει πάρα πολύ χρόνο. Οπότε θα σας τα δείξω έτσι. Πριν όμως σας δείξω και κάτι άσχετο. Σήμερα είχε λουλουδάκια πολύ ωραία το Lidl και είχε αυτά τα σκουλαρικιά, λέγεται. Νομίζω, ναι, σκουλαρικιά είναι. Εγώ πήρα σε αυτό το χρώμα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα ροζ, είχε και σε κοραλί. Έχει 6 μέσα. Επειδή έχω άδειες γλάστρες έξω, πήρα για να συμπληρώσω και για να βάλω στο μπαλκόνι μου. Σας το έδειξα το μπαλκόνι και είδατε, θα κάνουμε και εκεί ένα βιντεάκι για να δείτε πώς τα φυτεύω και πώς τα περιποιούμε εγώ τα φυτά. Και πάμε κορίτσια να σας δείξω τι αγόρασα. Πήραμε 3 βάφλες. Αυτές αλείβουν πάνω τα παιδιά η μαρμελάδα, η μέλι, η μερέντα, και βάζουν και ζάνε που είναι η σαντιγί και φρούτα, και τους παίρνω έτσι κάπου. Πήρα 3 πακέτα από αυτά. Εδώ μέσα σε αυτή την τσάντα είχε ντοματούλες που έφτασαν πολύ στα ύψη, ντομάτες.
Πήρα πιπεριές γεμιστές για να κάνω εγώ, χωρίς κοιμά θα τα κάνω έτσι απλά. Τώρα που τη Μεγάλη Εβδομάδα δεν θέλω να τρώμε και κρέατα, αλλά μόνο τα παιδιά έτσι, τα μικρά, γιατί εντάξει είναι παιδιά. Τι να τα πεις στα παιδιά. Πήραμε πάπρικα, πιπεριές, νομίζω έχει κι άλλες. Όταν θα ανοίξουμε και την άλλη την τσάντα θα δούμε που είναι. Πήραμε cranberries λέγονται. Cranberries, μύρτιλα, δεν ξέρω, εδώ λέγονται αλλιώς. Να μην μου ανοίξουν και πέσουν και αυτά. Πήρα μια τέτοια συσκευασία. Αγαπημένες φραουλίτσες για τα γιαούρτια μας, γιατί η Παϊσία τρελαίνεται και όλα αυτά θα πάνε για πλήσιμο εννοείται. Και 2 ψωμάκια του τόστ. Αυτά είναι από την πρώτη τσάντα που άνοιξα. Πάμε να πάρουμε μία άλλη στην τύχη να δούμε κορίτσια τι έχει και εδώ μέσα. Ένας χαμός. Πήραν ένα νερό ανθρακούχο εδώ μέσα, νομίζω έχει κι άλλο, αλλά εγώ τώρα ό,τι βγάζω σας δείχνω. Εδώ μέσα πήρα τα αγαπημένα μου ψωμάκια που βάζω στην κατάψυξη από τα Lidl. Έχει 9 ψωμάκια μέσα, τα παίρνω πάντα. Συγγνώμη για το θόρυβο κορίτσια. Λοιπόν, τι άλλο πήραμε εδώ. Πήραμε 2 γαριδάκια. Αυτά είναι τύπου φουντούνια, κάπως έτσι. Να σας τα δείξω. Τύπου φουντούνια κάπως είναι έτσι και σαν... Ναι, σαν φιστίκι έχει μέσα. Είναι πολύ ωραία, έξτρα large τα βγάλανε. Πήρα Captain Inglo είναι αυτά, τα ψαράκια, τα φρίσκεις. Πήρα 1, 2, 3. Φτιάχνω στα παιδιά. Παίρνω έτσι και πιτούλα και τους βάζω και μαγιονέζα, μαρουλάκι και τους αρέσει έτσι το βράδυ. Είναι πολύ ωραίο και να σας πω το προτιμάνε και πιο πολύ από το κρέας και αυτά. Τους αρέσει πάρα πολύ. Εδώ η Παϊσία πήρε αυτά τα άλμυρα τα οποία έχουν γίνει μην πω, σπάσανε. Λοιπόν, μία συσκευασία και από αυτά. Είχε σήμερα ωραίες ταλιατέλες στα Lidl. Πήρα 2 συσκευασίες. Νομίζω 2 πήρα, ναι. Θα πίσω εδώ. Και εδώ έχει κάποιες καραμέλες που πήρανε τα παιδιά. Άσχετο αυτό. Την αφήνουμε αυτή την τσάντα κορίτσια. Να ανοίξω άλλη μία και να πάω να τα μαζέψω και να βγάζω και τα άλλα. Για να δούμε αυτή τη τσάντα τι έχει. Ναι, εδώ μέσα τα κορίτσια σήμερα ήθελαν να φάνε σούσι. Πολύ ωραίο το σούσι, το αγαπάμε. Αν δεν έχετε δοκιμάσει, δοκιμάστε, είναι τέλειο. Λοιπόν, πήραμε κι άλλο ένα νερό το οποίο το άνοιξε η Ραφαήλ. Αυτό έχει λεμόνι, έχει μέσα. Παίρνουμε τα παιδιά τέτοια. Εδώ έχει μία φρίσκεζε που είναι φρέσκο τυρί κρέμα. Λοιπόν, μία τέτοια συσκευασία. Και εδώ πήρα εγώ τα αυγουλάκια μου, γιατί θα κάνω εννοείται και άλλα τσουρέκια. Πήραμε και τα αυγουλάκια. Μία. Κάνει μία συσκευασία κορίτσια μεγάλη, 18. Γιατί όσα και να πάρεις πραγματικά είναι λίγα. Δεν μας φτάνουν τα αυγά. Πραγματικά. Εν τω μεταξύ να πω ότι είχα κάνει πριν από μέρες τσουρέκια 2 δόσεις. Τελείωσαν κορίτσια, δεν έμεινε ούτε ψίχουλο. Και εννοείται ότι την Πέμπτη θα κάνω τσουρεκάκια και θα το ανεβάσω εκείνη τη μέρα το βίντεο για να το δείτε. Θα τα λατρέψετε τα τσουρέκια μου, να τα κάνετε, είναι φανταστικά, με ίνες, φρέσκα, όσες μέρες και να περάσουνε. Και πάμε να βάλω όλο αυτό το χαμό μέσα και ξανανοίγω την κάμερα να σας δείξω τα υπόλοιπα. Έβγαλα και την επόμενη τσάντα κορίτσια, μέσα εδώ δεν θα σας βγάλω τα κρεμμύδια, πήρα 2 ζυχτάκια κρεμμύδια κορίτσια γιατί τρώμε πολύ κρεμμύδι και μας αρέσει. Εδώ πήρα μια συσκευασία αλάτι, να έχω και μια παραπάνω γιατί τελειώνει και το αλάτι. Εδώ βλέπετε μια κέτσαπ. Πήραμε εννοείται 2 γιαούρτια του κιλού, γιατί τρώμε το βράδυ πάρα πολύ γιαούρτι. Εγώ τους κάνω γιαούρτι, τους βάζω μέλι, τους βάζω κάσιους, διάφορα φρούτα και γίνεται φανταστικό. Βάζουμε και λίγο βρώμη, πώς το λένε αυτό. Τα παιδιά βάζουν και κάνα cornflakes και το κάνουν μούρλια. Πραγματικά είναι ένα γεύμα απίθανο για το βράδυ. Το κάνω πάντα. Πήρα μία μεγάλη φέτα, έχω άλλη μία, αλλά πήρα γιατί την τρώνε πάρα πολύ και πάντα λέω κρατήστε μου λίγο να κάνω καμιά πίτα κορίτσια και δεν με αφήνουνε, οπότε πήρα άλλο ένα, μπας και προλάβω να κάνω και καμιά πίτα.
Λοιπόν, μία συσκευασία στα φύλλα που αρέσουν στην Παρισία. Να τα αφήσω εδώ ότι είναι για πλύσιμο. Πάμε να ανοίξουμε άλλη σακούλα. Αυτή είναι βαριά, κορίτσια, θα φέρω άλλη. Λοιπόν, εδώ έχει πατάτες, μαρούλια, γίνεται χαμός. Πήρα 2 συσκευασίες με διπλό μαρούλι σγουρό. Μας αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ωραίο και νόστιμο. Εδώ πέρα τι έχω? Εδώ δεν έχω τη συσκευασία να σας δείξω, γιατί εμείς στο Lidl όταν πηγαίνουμε έξω στον κάδο, για να μην κουβαλάω χαρτιά και τέτοια, τα βγάζω από το cornflakes και τα πετάω και στον κάδο. Πήραμε cornflakes, αυτά σαν μπάλες που είναι σοκολατένιες. Θα τα βάλω στη μηχανή που έχω για το cornflakes. Πήραμε και αυτά τα cornflakes που είναι με μουσλι και έχει choco cakes. Έχει αυτά τα πολύ μικρά μπισκοτάκια σαν cake που είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτά αρέσουν πολύ στη Ραφαήλια και πήρα ένα πακέτο και για αυτή. Πήρα 2 κάσιους που σας είπα για τα γιαούρτια, γιατί μας αρέσουν. Έχει κάπου 2,57 αν θυμάμαι καλά νομίζω. Και πήρα και για τα τσουρεκάκια, εγώ βάζω το Kerrygold, παίρνω ωραίο βούτυρο, ανάλατο. Προσέξτε αν είστε από τα Lidl, εσείς εκεί στην Ελλάδα θα γράφει λογικά ανάλατο ή αλατισμένο, γιατί την έχω πάθει και δεν το κοιτούσα, αλλά τώρα παίρνω ανάλατο. Πήρα το Kerrygold, το είχε φθηνό, το είχε 1,24 σήμερα και πήρα 2, έχω άλλα 2 στο ψυγείο μου. Και από βούτυρα δεν θα πάρω τίποτε άλλο, γιατί πραγματικά αυτό το μήνα αγόρασαν και μαργαρίνη και όλα. Και επειδή θα μου λήξουν, κορίτσια, δεν παίρνω άλλο τίποτα. Αλλά αυτά είναι για το τσουρέκι. Πάω να φέρω άλλη. Λοιπόν, Παναγία μου, και είναι και πολύ βαριά. Εδώ έχει και άλλα cornflakes που είναι με σοκολάτα. Δεν υπάρχει το κουτί τώρα για να σας το δείξω, γιατί το πετάξαμε. Εδώ έχει μία σαλάτα. Είναι με σαλάμι σαλάτα. Πήρα και μία από αυτήν. Πήραμε χυμούς, τον οποίο τον άνοιξε, μάλλον smoothie είναι αυτά. Τον ανοίξανε τα παιδιά, πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και ένα από αυτό αρέσει στον Κωνσταντίνο. Και άλλο ένα, tropical λέει. Πάρα πολύ νόστιμα αυτά. Δεν είχε κι άλλο και ήταν τα τελευταία και τα πήρε ο Βασίλης. Κορίτσια, εδώ πήρα 2 λάδια μικρά. Να τα αφήσω εδώ, θέλω να γεμίσω και την αποθήκη μου. Και πήρα και ένα πιο μεγάλο για να γεμίσω τη φριτέζα μου, γιατί εκεί τηγανίζω πατατούλες και όλες τις νοστιμιές. Πήραμε έναν τόνο το οποίο έχει 3 κομμάτια μέσα, αυτό αρέσει πολύ στην Ραφαηλία. Λοιπόν, πήρα και ένα Νεσκαφέ για μένα, γιατί μου αρέσει και ο Νεσκαφέ. Με κρατάει πιο ενεργή, γιατί τα βράδια κάθομαι και μέχρι αργά και πρέπει να είναι λίγο το μάτι ανοιχτό. Πήραμε αυτή η κονσέρβα, πρώτη φορά μου είπε η Ραφαηλία να την πάρω, δεν το ξέρω εγώ, είναι ραβιόλια, είναι έτοιμο φαγητό και μου λέει μαμά το δοκίμασα στη φίλη μου, πάρε μου λέει ένα τέτοιο, έχει με ντομάτα μέσα, με ντομάτα σάλτσα, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε εσείς που είστε από εδώ, πείτε μου και εμένα, ραβιόλια λέει. Λέω πάρε αφού σου αρέσει και το δοκίμασες, καλώς. Πήρα μία φράουλα Erberen που είναι η φράουλα. Πήρα και μία ζάνε σαν τη γη, έχω κι άλλη αλλά πήρα κι άλλη γιατί μου τα τελειώνουνε. Εδώ πήραμε μία νουτέλα για τα πρωινά των παιδιών και μία μαγιονέζα. Και εδώ τα τελευταία που έχει αυτή η σακούλα είναι 3 συσκευασίες καλαμπόκια βρασμένα. Πάρα πολύ νόστιμα αυτά. Πάρα πολύ νόστιμο και παίρνω για τα παιδιά γιατί τους αρέσει πάρα πολύ. Πάω να βάλω και αυτό το χαμό πάλι μέσα και ξανανοίγω την κάμερα. Και συνεχίζω κορίτσια, έβγαλα και άλλες 2 τσάντες εδώ πέρα. Πήρα 2 συσκευασίες από αυτό το ψάρι που το είχαν εκεί στο ταμείο. Μου λέει η Ραφαηλία πάρε μαμά, είναι ωραίο, της αρέσει αυτινής. Τρώμε έτσι το βραδάκι, κάναμε ζεδάκι. Λοιπόν, ό,τι πιάνω κορίτσια. Ένα ντουζ, αφροντουζ είναι αυτό, ωραίο και αυτό, για καθημερινά, μια χαρά. Πήραμε ένα κόκος γάλα, εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, εδώ η Ραφαηλία το πίνει αυτό, εγώ δεν το πίνω, δεν μ' αρέσει. Πήρα μία ακόμη σάλτσα να βάλω μέσα στην αποθήκη μου, η κλασική σάλτσα που παίρνω πάντα.
Πήρα και για το 6 μηνών παιδί μου μία κρέμα. Καλώς το Δημητράκη μου. Είναι για τη Ραφαηλία. Κάνω πλάκα κορίτσια, της αρέσουν οι βρεφικές, αυτά τα βρεφικά βαζάκια τέλος πάντων. Τα παίρνει η κόρη μου. Λοιπόν, πήραμε και αυτά είναι σαρδέλες κορίτσια. Είναι ιταλικό, τα είχε στα Lidl και μας αρέσουν, είναι πάρα πολύ νόστιμα. Δεν συμφέρει, είναι πολύ μικρή συσκευασία και λίγο τσιμπημένη να πω. Αλλά μας αρέσει σαν μεζεδάκι. Η Ραφαηλία πήρε ένα λάτε ματσιάτο, λες και δεν έχουμε στη μηχανή μας, αγοράσαμε από τα Lidl. Τέλος πάντων. Πήρα και 2 ζάχαρες για να συμπληρώσω. 2 ζάχαρες για τα τσουρέκια μου και για όχι μόνο. Συνεχίζουμε, πήραμε άλλο ένα βαζάκι για το 5 μηνών μωρό μου. Αυτά κορίτσια τα παίρνει η Ραφαηλία, της αρέσουν τα βαζάκια, σας έχω πει. Τρέλα, τι να κάνουμε. Πήρα και πιπεριές Φλωρίνης. Λοιπόν, 2 Red Bull. Ο Βασίλης πίνει τέτοια. Κάπου. Αυτό κορίτσια είναι το Tendalux. Της είπα να πάρει το... πώς το λένε? Πέστε το κορίτσια, γράψτε το. Είχε σε μεγάλη συσκευασία και λέει μαμά θα πάρω αυτό, λέει, αυτό μου αρέσει. Στοματικό διάλειμμα είναι. Πήραμε και από αυτό. Πήρα 3 σακουλάκια πένες για να βάλω στην αποθήκη μου. Πάντα παίρνω ζυμαρικά για να μην μένω. Άλλο ένα smoothie. Πάρα πολύ ωραίο. Τα πήραμε όλα σήμερα από τα Lidl. Αυτό το Monster είναι κάτι σαν το Red Bull. Δεν έχω δοκιμάσει. Δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά κορίτσια. Εδώ μία φάντα. Λοιπόν 2 κοκακόλες. Free wire αυτές πως τις λένε. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο χυμός που είναι καρπούζι και το είχε σήμερα. Πήρα 2 κορίτσια και είναι 2 λίτρα. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ νόστιμος χυμός. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Το λατρεύω. Με παγάκια είναι ό,τι πρέπει. Α, πήραμε και άλλα νερά. Ο Βασίλης πήρε και άλλα άνθρακούχα γιατί αυτός έχει, πώς το λένε, καίγεται από μέσα, καούρα. Καούρα και το βοηθάει αυτό το νερό και παίρνει. Εδώ πήρα για να κρύψω λίγες σοκολάτες. Πήρα μία με σταφύλι. Πολύ ωραία αυτή. Η κλασική που μου αρέσει εμένα με το φουντούκι. Πήρα μία, 2, 3 με φουντούκι. Πράσινες. Και άλλη μία και αυτή είναι πάρα πολύ ωραία από τα Lidl. Αν την βρείτε να την πάρετε. Και αυτή είναι με φουντούκι αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμη. Και άλλη μία πάλι όπως την άλλη με το σταφύλι. Και η αγαπημένη μου η άσπρη που μου αρέσει και τη θέλω όλη για μένα κορίτσια. Πήρα και ένα σοφλάν. Και δεν το έχω μυρίσει να σου πω την αλήθεια. Εγώ παίρνω τα Lenor. Ωραία μυρίζει, πάρα πολύ ωραία, φρεσκάδα. Και επειδή ήταν έτσι μεγάλο, 80 πλήσεις, λέω δεν παίρνω ένα να το δοκιμάσω. Αλλά βασικά εγώ παίρνω τα Lenor. Πάω να τα βάλω και αυτό το χαμό μέσα και να δούμε τι έχει μείνει κορίτσια για να σας τα δείξω. Και τελευταία ψώνια κορίτσια, έχω 10 κιλά πατάτες που δεν θα τα σηκώσω γιατί θα μείνω. Πήρα μπανανούλες. Πορτοκάλια, γιατί θέλουμε για τα τσουρέκια και γενικά εμείς θα θέλουμε πάντα. Ένα δεχτάκι με μήλα που τρώνε τα παιδιά μου. Μήλα πράσινα που δεν μ' αρέσουν εμένα παιδιά, αρέσουν στον Κωνσταντίνο. Πήρα και από αυτού να έχει. Πήρα 3 συσκευασίες με πολύ ωραία φασολάκια που μας αρέσουν πάρα πολύ. Αυτά τα πλατιά είναι πάρα πολύ νόστιμα. Άλλη μία, άλλο ένα τσαμπί μπανάνες. Πήρα 3 αγκουράκια, τα οποία θα φύγουν μέχρι αύριο, δεν θα μείνει τίποτα γιατί το τρώνε και με τα λάτι έτσι απλά. Πήρα για τα τσουρέκια κορίτσια πυρομαγιές, 5, γιατί εγώ τα κάνω μόνο με πυρομαγιά, δεν βάζω φακελάκι μαγιά, όχι, βάζω μόνο πυρομαγιά. Και εδώ πήρανε σαλάμια, αυτό. Πήρανε πάλι άλλη μια ίδια συσκευασία. Πήραμε το αγαπημένο τυρί Γκούντα και δεν έχει βγάλει τη μεγάλη τη συσκευασία κορίτσια, δεν ξέρω πότε θα το βγάλει, παρακολουθώ. Πήρα το αγαπημένο μου τυρί, Chicken της Μιλμπόνα, φανταστικό. Είναι λίγο γύρω στα 2,5 ευρώ, έχει πολύ λίγα κομμάτια, αλλά είναι φανταστικό, έχει μέσα και σαλάμι. Είναι φανταστικό αυτό το κασέρι. Το παίρνω για μένα και τσιγκουνεύομαι και δεν το δίνω σε κανέναν, πραγματικά.
Είναι πάρα πολύ νόστιμο και νομίζω ότι τους αρέσει και αυτούς. Άλλη μια συσκευασία, 3 οπότε πήραμε από αυτά. Γιατί βλέπετε ότι άρεσε και στο Βασίλη και το τρώνε και το γυρίσαμε σε αυτό το κασέρι τώρα. 2 συσκευασίες bacon. Άλλη μία σακουλίτσα με φλωρίνες που θα πάνε και αυτά για πλήσιμο. Μία συσκευασία με σαλάμι αέρος που αρέσει στο Δημήτρη. Και άλλα 2, αυτό είναι ζαμπόν, που αρέσουν και στα κορίτσια. Πήραμε και από αυτά. Και τα τελευταία κορίτσια είναι 3 συσκευασίες τορτίγια. 3. Και μία συσκευασία με γάλατα που είναι 2, 4, 6, 8, 10, 12. Και έχω κι άλλη μία μέσα. Να τα βάλω να συμπληρώσω γιατί το γάλα φεύγει. Το γάλα και τα αυγά, παιδιά, πραγματικά φεύγουν, και τα ψωμάκια του τόστ. Πραγματικά δεν ξέρω άμα και εσάς είναι το ίδιο. Δεν μένει τίποτα. Επίσης και το αγκούρι. Δηλαδή μέχρι να βάλω κάτι, ας πούμε, να κάνω μια σαλάτα, δεν μένει τίποτα. Με το αλάτι το καθαρίζουν. Τέλος πάντων, ας είναι όλοι υγιείς και να τρώνε, μακάρι να τρώνε τα παιδάκια μας, γιατί εγώ είχα και ένα θέμα με τον Δημήτρη που δεν τρώει όλα. Από μικρός μου τα έτρωγε όλα, το τάδινα όλες τις γεύσεις, ακόμα και παντζάρια και σκόρδο και τα πάντα. Αλλά τώρα μας την κάνει λίγο μουλοχτή ο Δημητράκης. Τέλος πάντων, είναι καλό, μόνο υγεία να έχουν και να τρώνε τα παιδάκια. Αυτά, κορίτσια, για σήμερα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν παρέα μαζί. Θα πάω να βάλω όλο αυτό το χαμό που, Παναγία μου, είναι το χειρότερό μου να οργανώνω τα πράγματα αυτά. Γιατί πραγματικά εγώ ψωνίζω κάθε φορά. Δηλαδή δεν το έχω, ας πούμε, μια φορά το μήνα ή μια φορά στις 2 εβδομάδες. Συνέχεια, κορίτσια, μέρα παραμέρα όλο κάτι θα λείψει και θα πάρω. Και τα βαριέμαι πάρα πολύ τα ψώνια, αλλά τι να κάνουμε, δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Οπότε, εγώ θα σας αφήσω κάπου εδώ, θα σας ευχηθώ μια καλή μεγάλη εβδομάδα. Θα είναι το πρώτο τελευταίο μου βιντεάκι. Θα σας ανεβάσω και τα τσουρέκια μου την Πέμπτη, γιατί όπως θα τα κάνω θα τα ανεβάσω. Εγώ δεν το έχω προγραμματισμένο να τα έχω κάνει ήδη και να σας τα δείξω. Εγώ θα σας τα ανεβάσω την Πέμπτη, γιατί εμείς με τη μαμά μου πάντα την Πέμπτη τα φτιάχναμε τα τσουρέκια, Μεγάλη Τετάρτη όχι, από τη Δευτέρα, Τρίτη, Πέμπτη. Ούτε Παρασκευή ούτε Τετάρτη, κορίτσια, δεν κάναμε ούτε βάφα με αυγά, ούτε κάναμε τσουρέκια. Πολύ βαριά η ημέρα εκείνη, πένθυμη, δεν θέλω να πιάνομαι ούτε και βελόνα, ούτε και ψαλίδι, ούτε τίποτα. Το έχω πάρα πολύ πένθυμη και για όλους μας έτσι πρέπει. Βασικά όλη η μεγάλη εβδομάδα. Και αυτά, κορίτσια, ελπίζω να σας άρεσε, να σας κράτησα λίγο συντροφιά. Ήθελα να σας το δείξω έτσι, να σας κάνω λίγο παρεούλα, γιατί είχα πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω ένα σούπερ μάρκετ haul. Θα σας αφήσω να πάω να τα μαζέψω όλα και να κάνω τις δουλειές μου. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι και όλες καλά. Σας αγαπώ πολύ. Γεια σας!